Λίμνος, το νησί του Ηφαίστου. Η Λίμνος, διοικητικά, ανήκει στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και μαζί με το νησί του Αγίου Ευστρατείου αποτελούν την περιφερειακή ενότητα Λίμνου. Κατά καιρούς ονομαζόταν Ανεμόεσα εξαιτίας των δυνατών ανέμων, Εθάλια και Πυρόεσα λόγω του ηφαιστείου της και Αμπελόεσα από τους εκτεταμένους αμπελώνες της. Η πολυσχηδής δαντελωτή ακτογραμμή των 259 χιλιόμετρων φιλοξενεί απάνεμους όρμους, γραφικά λιμανάκια, κρυστάλλινα νερά και αμμουδερές, χρυσαφένιες παραλίες, πραγματικά στολίδια που συνθέτουν το εντυπωσιακό γεωφυσικό ανάγλυφο του νησιού. Η Λίμνος είναι ηφαιστειογενές νησί, γεγονός που ευνοεί την καλλιέργεια της αμπέλου και την παραγωγή του υπέροχου κρασιού της. Έχει εκτεταμένες έφορες πεδιάδες καλλιεργημένες με σιτηρά. Εδώ φτιάχνεται και η ειδική ποικιλία τυριού, το μελίχλωρο, που ξεραίνεται στον ήλιο σε μικρά καλαθάκια και έχει ενταχθεί στη λίστα άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Οι πολυάριθμοι ανεμόμυλοι, που είναι κτισμένοι στους επίνεμους λόφους της, αποδεικνύουν τη μεγάλη παραγωγή σιτηρών. Αξιοπρόσεκτα είναι και τα αγροκτηνοτροφικά συγκροτήματα, οι μάντρες, οι οποίες χαρακτηρίζουν το αγροτικό τοπίο της Λίμνου. Αποτελούν δείγματα μιας πανάρχαιης γεωργικής και κτηνοτροφικής παράδοσης που συνεχίζεται ως σήμερα. Τη συναντά κανείς σε ποικίλες παραλλαγές, από απλά μονόχωρα κτίσματα έως σύνθετα συγκροτήματα, αλλά πάντα ενταγμένες με τον πιο αρμονικό τρόπο στο τοπίο. Η Λίμνος κατοικήθηκε από την νεολιθική εποχή. Τη μακραίωνη κατοίκηση του νησιού μαρτυρούν σημαντικοί αρχαιολογικοί χώροι, όπως αυτή της Πολιόχνης, της Ηφαιστείας και του Καβύριου. Η Μύρινα είναι η πρωτεύουσα της Λίμνου και κύριο λιμάνι του νησιού. Είναι χτισμένη πάνω στα ερείπια της αρχαίας πόλης. Ως το 1955 ονομαζόταν Κάστρο, ονομασία που επικράτησε κατά την ύστερη Βυζαντινή περίοδο και κατοικείται χωρίς διακοπή τουλάχιστον από το 3000 π.Χ. Πάνω από τον οικισμό δεσπόζει το βυζαντινό οχυρό του κάστρου. Χτίστηκε τον 12ο αιώνα από τον Ανδρώνικο τον Πρώτο, έπαιξε σπουδαίο ρόλο στην άμυνα του νησιού, αλλά και γενικότερα στον έλεγχο της περιοχής του βορειοανατολικού Αιγαίου. Η Μύρινα, ακόμα και σήμερα, διατηρεί τον παραδοσιακό χαρακτήρα της. Είναι χτισμένη δεξιά και αριστερά του όγκου του κάστρου, πάνω σε δύο παραλίες, τον Ρωμαϊκό και τον Τούρκικο γυαλό. Διαθέτει αξιόλογο οικιστικό απόθεμα διάφορων περιόδων, από την τουρκοκρατία έως τα νεότερα χρόνια, διάφορων αρχιτεκτονικών ρυθμών, από λαϊκά έως αρχοντικά. Σώζονται πολλά από τα παλιά λιθόστρωτα σοκάκια της, καθώς και μερικές από τις δημόσιες κρίνες της περίοδου της τουρκοκρατίας. Νότια της πόλης, στον Τούρκικο γυαλό, το σημερινό λιμάνι, βρισκόταν η πρώην Οθωμανική συνοικία, η οποία συγκέντρωνε την εμπορική και βιοτεχνική δραστηριότητα της Μύρινας. Αργότερα εγκαταστάθηκαν, μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών, πρόσφυγες από τη Μάδιτο της Προποντίδας. Σημαντικό τουριστικό αξιοθέατο της περιοχής είναι το παλαιό Οθωμανικό σχολείο που χτίστηκε το 1906 και σήμερα λειτουργεί ως μόνιμη συλλογή παιδικού βιβλίου και παιχνιδιού. Από το λιμάνι ξεκινά ο δρόμος της αγοράς, η οδός Κιδά, πλακόστρωτος δρόμος με μαγαζιά και από τις δύο πλευρές. Στο δυτικό τμήμα της Μύρινας υπάρχει ο Ρωμαϊκός γυαλός. Εκεί διατηρείται ένα αξιόλογο σύνολο κτηρίων του 19ου αιώνα με εμφανή νεοκλασικά στοιχεία που χτίστηκαν από τους Λίμνιους μετανάστες της Αιγύπτου. Έτσι χτίζονται στο Ρωμαϊκό γυαλό εξαιρετικά νεοκλασικά κτίρια που διατηρούνται σχεδόν όλα σε καλή κατάσταση. Αρκετά από αυτά έχουν χαρακτηριστεί ως μνημεία από το Υπουργείο Πολιτισμού, όπως το Χριστοδουλίδιο Μέγαρο, το Αρχοντικό Βόντελα και το Αρχοντικό Καρατζά. Συνεχίζοντας τον Ρωμαϊκό γυαλό προς τα βόρεια, συναντάμε την περιοχή όπου βρίσκονταν τα σχολεία της ελληνικής κοινότητας. Το Παντελίδιο Παρθεναγωγείο, το Παρισίδιο Νηπιαγωγείο, το πρώτο δημοτικό σχολείο και το Γυμνάσιο Λύκειο Μύρινας. Στην περιοχή βρίσκεται και το Αρχαιολογικό Μουσείο Λίμνου,
που κάποτε στεγαζόταν η Οθωμανική διοίκηση. Πρόκειται για ένα νεοκλασικό κτίριο του 19ου αιώνα. Σήμερα λειτουργεί ως μουσείο, όπου παρουσιάζεται η ιστορική διαδρομή και η εξέλιξη του νησιού χρονολογικά από τη χαλκολιθική περίοδο ως τη Ρωμαιοκρατία. Ο Μητροπολιτικός Ναός της πόλης είναι η Αγία Τριάδα που χτίστηκε πάνω στα ερείπια παλιότερης εκκλησίας. Το 1770, μετά την αποτυχία των Ορλόφ, οι Τούρκοι την γκρέμισαν. Τότε, στη μικρή γέφυρα που βρίσκεται λίγο πριν το ναό, απαγχωνίστηκε ο εκχείου Μητροπολίτης Ιωακήμ. Αξιόλογα παραδοσιακά και νεοκλασικά κτίρια εντοπίζονται και στους δύο παλιούς συνοικισμούς της Μύρινας, το Τσάς και το Ανδρώνη. Το όνομα Τσάς είναι λέξη ρωσικής προέλευσης που σημαίνει παρατηρητήριο και διατηρείται από τα χρόνια στα οποία οι αδερφοί Ορλόφ είχαν πολιορκήσει τους Τούρκους στο κάστρο της Μύρινας. Ανάμνηση της εποχής αυτής είναι το μικρό οχυρό παρατηρητήριο, η Ντάπια, στην κορυφή του λόφου. Το Ανδρώνη, σύμφωνα με ένα τοπικό μύθο, παλιότερα ονομαζόταν και Ανδροφόνιον. Σημείο αναφοράς αποτελεί η γραφική πλατεία Πήγαδος, η οποία διατηρεί τον παραδοσιακό ύφος της τοπικής αρχιτεκτονικής. Η Λίμνος, το νησί του Ηφαίστου, με τους παραδοσιακούς οικισμούς, τους ανεμόμυλους, τα γραφικά σοκάκια και τα αρχοντικά της που δεσπόζουν πάνω στο Αιγαίο, σας περιμένει να ανακαλύψετε τη νεότερη πολιτιστική κληρονομιά της. ΕΣΠΑ με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.